Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατάτε το καμπανάκι. Να πατήσετε μία φορά γίνεται αυτό, το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει επίσης. Εγώ είμαι και αυτής της άποψης, γιατί έτσι δημιουργούμε μία ενέργεια η οποία μεταφέρεται όταν βλέπουμε κάτι το οποίο αυτό επιθυμούμε. Αυτή την κατάληξη επιθυμούμε στην ερωτική μας ιστορία. Και όταν έρχεται αυτό και πραγματώνεται, είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι πολύ δυνατό ενεργειακά. Από εκεί και πέρα όμως, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί. Τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Οι επόμενες 48 με 72 ώρες. Τι έρχεται στη ζωή σου, τι γίνεται, τι θα γίνει. Για να δούμε. Όλα καλά και ευλογημένα εύχομαι καταρχάς, έτσι κι αλλιώς πάντοτε με πάρα πολύ αγάπη κάνω κάθε άνοιγμα. Πάμε να επιλέξετε. Μαύρη τουρμαλίνη, λευκό χαλαζία και αμέθιστο. Ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε καλά. Πάμε να δούμε τι θα γίνει έτσι, τι ωραία πράγματα θα γίνουν τις επόμενες 48 με 72 ώρες στη ζωή σου. Ο Οκτώβριος σιγά σιγά μας αποχαιρετά, τον αποχαιρετήσουμε κι εμείς και θα ανοίξουμε καινούρια πράγματα. Καλά εδώ εσείς δεν σας πιάνει κανένας. Τι τέλεια μοναδική κάρτα είναι αυτή που κάνουμε το ξεκίνημά μας. Βασίλισσα των Ράβδων. Η πιο δυναμική βασίλισσα από όλες. Αυτή είναι αρχηγόπουλο, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού και είναι πολύ δυναμική, είναι ενεργητική, είναι πρωτοπόρος, έχει πάθος, έχει ενθουσιασμό, έχει αγάπη για τη ζωή. Την παλεύει πολύ, την παλεύει τη ζωή. Επίσης, είναι και πάρα πολύ ανεξάρτητη, να ξέρετε. Έτσι, είναι πολύ ανεξάρτητη, πραγματικά. Είναι και αυτόνομη και ανεξάρτητη και αυτά τα χαρακτηριστικά τα ενσωματώνει και στις σχέσεις της. Αν είστε εδώ, πραγματικά, ανεξαρτήτως ζωδίου, έτσι, δεν είναι δυνατόν όλες και όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο να ανήκετε στο ζώδιο του Κρυού, δεν γίνεται, πώς να το κάνουμε τώρα. Ανεξαρτήτως λοιπόν ζωδίου μπορεί να έχετε αυτά τα υπέροχα χαρακτηριστικά και σας χαίρομαι απεριόριστα. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Εδώ έχουμε ένα 4 κούπα. Το 4 κούπα είναι μια κάρτα η οποία, να σας πω την αλήθεια, είναι οι ενέργειες σε μεγάλη κόντρα εδώ. Γιατί εδώ έχουμε δράση, έχουμε ταχύτητα, έχουμε πολύ υψηλές ενέργειες. Εδώ έχουμε μία βαρεμάρα, μία διαφορία, δεν μ' αρέσει τίποτα, δεν με ευχαριστεί τίποτα, δεν αυτό, δεν εκείνο, δεν το άλλο. Οπότε εκεί υπάρχει θέμα, δεν ξέρω τώρα,
είστε εσείς εδώ. Και αν είστε εσείς εδώ, τι σύγκρουση είναι αυτή? Καλά, θα μου πείτε και ποιος δεν έχει μέσα του σύγκρουση. Συμφωνώ απόλυτα. Αν δεν είστε, μπορεί να είναι κάποιο πρόσωπο στο περιβάλλον σας όμως που συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα, τι υπέροχη κάρτα είναι και αυτή, ο μάγος. Λοιπόν, επειδή αυτό το άνοιγμα απευθύνεται από εσάς προς εσάς, δηλαδή από μένα μάλλον προς εσάς, δηλαδή είναι για σας προσωπικά, για το μάγο έχω να σας πω τα καλύτερα, ότι έχετε μέσα σας απεριόριστη δύναμη, παιδιά. Απεριόριστη, προσέξτε, γιατί εδώ η κάρτα μπορεί να σας προειδοποιεί για μία ευκαιρία ζωής που δεν ξέρω πώς, με τέτοια δυναμική που έχετε, μπορεί να μην την πάρετε χαμπάρι ή να την προσπεράσετε. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ μεγάλη προσοχή. Δηλαδή δεν αφήνετε καμία ευκαιρία να πάει χαμένη, την αρπάζετε από τα μαλλιά, μπορεί να είναι μια πρόθεση για δουλειά, μπορεί οτιδήποτε, δεν ξέρω. Σημασία έχει ότι επειδή έχετε πάρα πολύ δυνατές ενέργειες εδώ, ο μάγος δηλώνει την έναρξη τη στιγμή που μπορείτε να πραγματοποιήσετε τα όνειρά σας, να τα κάνετε πράξεις. Αρκεί να το επιθυμείτε, γιατί ο μάγος θέλει να το επιθυμεί πάρα πολύ για να μπορέσει να φέρει και τα μέγιστα αποτελέσματα, να υπάρχει πρόθεση. Και φυσικά εννοείται και δουλειά, εργάζομαι προς το στόχο μου. Δεν περιμένω να μου τον πετάξει το ταβάνι, γιατί αν περιμένω να μου τον πετάξει το ταβάνι δεν θα μου τον πετάξει ποτέ. Έχετε απίστευτες δυνατότητες, πιστέψτε το, έχετε και σοφία, έχετε όλα τα δώρα του Θεού, εδώ χαμός γίνεται. Είπαμε, μόνο εδώ, προσέξτε, μήπως τυχόν και είστε σε μια φάση που κάπως οι ενέργειές σας είναι πιο πεσμένες και χάσετε μια ευκαιρία. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Πολύ δυναμικά ξεκινήσαμε και χαίρομαι πάρα πολύ. Μάλιστα, εδώ έχουμε τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας. Και είναι πολύ πιθανό να βρίσκεστε μπροστά σε ένα δίλημμα. Τι βλέπουν τα ματάκια μου. Λοιπόν, κοιτάξτε, δεν φταίω εγώ, έτσι. Εδώ έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Εγώ, όπως έχετε παρατηρήσει, ιδιαιτέρως όσες και όσοι είστε μαζί μου κάθε μέρα, και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου γι' αυτό, γιατί εσείς είστε ο κορμός του καναλιού. Αυτό να ξέρετε. Λοιπόν, έχω αλλάξει όλες μου τις κάρτες, έτσι. Και είπα, θα τις αλλάξω τις ενέργειες. Γιατί μου παραπονιούνται πολλά κορίτσια μου και λένε δεν τη θέλει με την επανασύνδεση. Προσπαθώ ρε παιδιά και τίποτα δεν γίνεται. Να και με τις καινούριες κάρτες. Μάλιστα, λοιπόν, θα σας πω. Μάλιστα. 3 κούπα. Wow, 10 κούπα. Τι λες τώρα, παιδιά, τι γίνεται εδώ. Άσος κούπα. Λοιπόν, σταματώ εδώ, δεν ανοίγω άλλες κάρτες. Φοβάμαι μην χαλάσουν οι ενέργειες και δεν το θέλω καθόλου. Έστω και για έναν ή για μία από εσάς να ανταποκρίνεται αυτό το άνοιγμα, είναι τόσο πολύ ωραίο, παιδιά, που δεν θέλω με τίποτα να αλλάξουν οι ενέργειες. Φυσικά εννοείται ότι θα ανοίξω και άλλες κάρτες, οπότε αν είναι κάτι να πάει στραβά θα το μάθουμε πολύ σύντομα. Λοιπόν, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο δίλημμα και μάλιστα ηθικό δίλημμα. Είναι πολύ πιθανό να ήσασταν σε σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν σε σχέση άλλη. Όμως κάτι γίνεται, δεν ξέρω, θα χωρίσει. Αυτό πιστεύω. Έχω 2 κάρτες οι οποίες μου επιβεβαιώνουν την ύπαρξη τρίτου προσώπου ή μπορεί εσείς να είστε το τρίτο πρόσωπο. Έχουμε όμως, ακολουθούν 2 εξαιρετικές κάρτες, έτσι σαν βγαλμένες από παραμύθι,
που είναι το 10 κούπα και είναι και ο άσος κούπα. Το 10 κούπα λοιπόν είναι μια κάρτα η οποία, να σας δείξω, βλέπετε το ουράνιο τόξο που σχηματίζεται πάνω από το ζευγάρι με τις 10 κούπες. Θέλει να μας στείλει το μήνυμα ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα αποκατασταθεί η σχέση σας. Και θα αποκατασταθεί με τον καλύτερο τρόπο, γιατί το 10 κούπα είναι το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων. Έχουμε δεκάρι εδώ. Έχουμε αγάπη, πραγματική αγάπη, θεραπευτική αγάπη, ενδιαφέρον, οικογενειακές συγκεντρώσεις. Φυσικά και είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται και με το γάμο, να ξέρετε. Και ο άσος κούπα από δίπλα μας δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα. Τώρα η αλήθεια είναι να σας πω, προβληματίζομαι πάρα πολύ να ανοίξω ή να μην ανοίξω άλλη κάρτα και να κλείσω εδώ το άνοιγμά σας, γιατί πραγματικά δεν θέλω να αγγίξω καθόλου αυτές τις ενέργειες και να χαλάσει αυτό που έχουμε εδώ σε καμία περίπτωση, γιατί είμαι σίγουρη ότι κάποιοι πραγματικά θα το επιθυμείτε και θα είναι το ζητούμενό σας. Γι' αυτό προβληματίζομαι. Νομίζω όμως ότι θα καταλήξω στο να μην ανοίξω άλλες κάρτες και να μείνουμε εδώ σε αυτές τις υπέροχες πραγματικά που δηλώνεται ότι εγώ πιστεύω δηλαδή ότι η πρόθεση και η επιθυμία της επανασύνδεσης δεν είναι μόνο από τη δική σας πλευρά. Είναι και από την άλλη πλευρά. Οπότε γι' αυτό είδαμε και όλη αυτή την εξέλιξη. Και φυσικά θέλω να σταθώ εδώ στο 10 κούπα που έχουμε και στον άσο κούπα. Είναι και οι δύο αυτές θεραπευτικές κάρτες, γιατί οι άσοι, οι κούπες, είναι και θεραπευτικές, γιατί περιγράφουν την ύψιστη μορφή της αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Άρα λοιπόν, εσείς αφού κάναμε αυτό το άνοιγμα σήμερα, οι επόμενες 48 με 72 ώρες, δεν σας λέω ότι αμέσως από εκεί που δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή θα πάτε για γάμο, αλλήμονο, αλλά πιστεύω ότι μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα που έχουμε δώσει θα έχετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο και φυσικά εννοείται θα περιμένω με πολύ χαρά έτσι και θετική προσδοκία, θα περιμένω τα σχόλιά σας για να επαληθευτώ. Μ' αρέσει τόσο πολύ αυτή, έτσι, όπως είναι ολόκληρο το άνοιγμα. Μία-μία και οι κάρτες και όλα. Γιατί ξέρετε, εδώ οι εραστές που μιλά για το ηθικό δίλημμα περιγράφει τη στιγμή στη ζωή ενός ανθρώπου που δεν μπορεί παρά να επιλέξει έναν δρόμο. Γιατί οι δύο δρόμοι που ανοίγονται μπροστά του είναι ασύμβατοι μεταξύ τους. Δεν μπορεί να περπατήσει και τους δύο. Και εδώ φαίνεται ότι ο δρόμος που επιλέγει είστε εσείς. Και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι πάρα πολύ καλά. Πάμε να δούμε τις επόμενες 48 με 72 ώρες τι έρχεται στη ζωή σου. Εντάξει, δικαιοσύνη. Βέβαια είναι κάρτα βάσης
και δηλώνει τη δική σας επιθυμία, το διακαή πόθο, ούτως ώστε να δικαιωθείτε. Και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα. Πάντως είναι καταπληκτικό, δηλαδή πώς ξεκινάμε με αυτή την κάρτα που δηλώνει ότι κάτι περιμένετε, περιμένετε τη δικαίωση. Για να δούμε παιδιά, για να δούμε. 6 σπαθί. Το 6 σπαθί είναι μια πάρα πολύ ωραία κάρτα, είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε και πολλές φορές έτσι δηλώνει την αποκατάσταση μιας σχέσης, ιδιαιτέρως ας πούμε αν έχει γίνει ένας καυγάς και μπορεί να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, και δεν αναφέρομαι μόνο σε ερωτικά, αναφέρομαι και σε ερωτικά φυσικά και σε επαγγελματικά και σε οικογενειακά και σε φιλικά, στα πάντα όλα, με όλους μπορούμε να τσακωθούμε. Λοιπόν, εδώ φαίνεται να αποκαθίσταται η σχέση σας, η όποια, ή εσείς μέσα σας κάπως θα καθαρίσει η κατάσταση. Το μυαλό σας δηλαδή, εκεί που μπορεί αυτή τη στιγμή να είναι πυγμένο κυριολεκτικά και η μία σκέψη να τρέχει και να φέρνει την άλλη και να γίνεται ένας πανικός, μπορεί εκεί που είστε ξαφνικά μέσα σας να έρθει μία καθαρότητα, μία διάβγεια, όλα να μπουν σε μία σειρά. Τρίτη καρτούλα, 3 των ράβδων. Εδώ είτε έχετε κάνει κάποια κίνηση και περιμένετε μία θετική ανταπόκριση, αυτό μπορεί να είναι στα πάντα παιδιά, έτσι. Γενικά τα τριάρια στην ταρό είναι κάρτες δημιουργικότητας. Εδώ έχουμε και την θετική έτσι προσμονή, τη θετική αναμονή. Είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει ωραίες και θετικές εξελίξεις. Στα αισθηματικά δεν είναι και πολύ wow, γιατί δηλώνει το τρίτο πρόσωπο, δηλώνει σχέσεις εξ αποστάσεως, δηλώνει σχέσεις οι οποίες είναι ανοιχτές σχέσεις, οπότε είναι λίγο περίεργη για τα αισθηματικά, αλλά για επαγγελματικά ή οτιδήποτε άλλο, είναι μια πολύ πολύ όμορφη και θετική κάρτα. Ο μάγος είναι εδώ, μάλιστα. Βασίλισσα σπαθί. Αρχιέρεια, τι έγινε ρε παιδιά? Πολύ μεγάλη αρκάνα, τι γίνεται εδώ, χαμός. Λοιπόν, ακόλουθο σπαθί, εναλλάξαντα πηγαίνουμε. Μεγάλη αρκάνα σπαθιά, μάλιστα. 6 σπαθί. Συγγνώμη, 6 μπαστούνι. 6 μπαστούνι. Λέω πολύ κόκκινο έχει, πολύ πορτοκαλί έχει για να είναι σπαθί. Και 6 πεντάκτηνο. Μάλιστα, οκ. Για να δούμε τι θα δούμε, Ο μάγος λοιπόν είναι μια εξαιρετική κάρτα. Ίσως κάποιες, εγώ το εύχομαι σε όλους σας, φυσικά εννοείται. Ίσως να ξεκινήσετε ένα όνειρό σας, ένα σχέδιό σας, ένα στόχο σας, να το κάνετε πραγματικότητα. Να ξεκινάτε τα πρώτα βήματα, έχετε τις ικανότητες, έχετε τις δεξιότητες, έχετε τα πάντα όλα, οτιδήποτε χρειάζεστε προκειμένου να πετύχετε. Και ωριμότητα επίσης και καθαρότητα μυαλού, όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και ενισχύονται αναφορικά με την ευφυΐα, την καθαρότητα μυαλού, τη λογική κλπ. Ενισχύονται πάρα πολύ αυτές οι ενέργειες με τη βασίλισσα σπαθί που έχουμε εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του ζυγού. Λοιπόν, θεωρώ ότι μια κατάσταση δεν είναι απολύτως ξεκάθαρη.
κάτι αιωρείται περίεργο στην ατμόσφαιρα και ίσως αυτό σας βάζει έτσι σε προβληματισμό, σε κάποια δυσκολία. Θα γίνουν αποκαλύψεις, να ξέρετε, θα γίνουν αποκαλύψεις. Τώρα κάποιος σας παρακολουθεί, εσείς παρακολουθείτε κάποιον. Οκ. Και καυγάδες έχουμε εδώ, να προσέχετε, εκτός αν το θέλετε. Γιατί μερικές φορές το να τα πούμε στον άλλον έξω από τα δόντια είναι και μια εκτόνωση, ρε παιδιά, πώς θα το κάνουμε. 6 των ράβδων, μια πολύ μεγάλη νίκη σας περιμένει. Πολύ μεγάλη νίκη όμως. Το 6 των ράβδων είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι η κάρτα του ανθρώπου που έχει δώσει πολλές μάχες στη ζωή του, δεν έχει εγκαταλείψει όμως, δηλαδή ούτως ή άλλως στη ζωή μας. Θέλουμε να κάνουμε κάτι, έτσι, οτιδήποτε ρε παιδιά, ας το πούμε επαγγελματικά. Ότι ανοίγουμε μια μικρή επιχείρηση. Δεν είναι λογικό ότι θέλει το χρόνο της και ότι δεν πρέπει να τα παρατάμε τόσο εύκολα. Γιατί το καταλαβαίνω και εγώ έτσι είμαι τις περισσότερες φορές. Δηλαδή το θέλω εκείνη τη στιγμή να γίνει. Αλλά δεν γίνεται δυστυχώς ή ευτυχώς. Γιατί εγώ πιστεύω ότι για τα πάντα υπάρχει κάποιος λόγος. Οπότε ο άνθρωπος ο οποίος λέει «ΟΚ, δεν πέτυχα τώρα, θα πετύχω με την επόμενη». Και επιμένει, ο επιμένων νικά, νάτος. Λοιπόν, εδώ ο ήρωας και ο νικητής, σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη και όπως το βλέπω εδώ, μου φαίνεται κυρίως ότι είναι επαγγελματική νίκη. Γιατί ακολουθεί πάλι ένα εξάρι, το 6 πεντάκτηνο, που αναφορικά με τα επαγγελματικά είναι μια θετική κάρτα. Μπορεί να φέρει πρόσληψη μετά από καιρό, ανεργίας, φέρνει χρήματα, γιατί είναι και η κάρτα της φιλανθρωπίας, δηλαδή παίρνουμε τη βασική ιδέα μιας κάρτας και την προσαρμόζουμε και στην εποχή μας σήμερα. Είναι λοιπόν, μάλλον και την απεικόνιση φυσικά πάντα, έτσι. Συνήθως η κάρτα απεικονίζεται με έναν πλούσιο άρχοντα, ο οποίος δίνει ελεημοσύνη. Αυτό βέβαια, και η λέξη ελεημοσύνη δεν μ' αρέσει, αλλά τέλος πάντων, εμένα μ' αρέσει η προσφορά, εμένα μ' αρέσει η λέξη μοίρασμα. Οπότε, εδώ προφανώς θα το πάρουμε στο οικονομικό του κομμάτι. Ότι δηλαδή θα έρθετε σε ένα σημείο να είστε τόσο καλά οικονομικά που θα μπορείτε να συνδράμετε και άλλους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Αν και εφόσον φυσικά το επιθυμείτε πάντοτε, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται με το ζόρι και καλό είναι όταν γίνονται να γίνονται και κρυφά. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τι θα δούμε, έτσι να συνοψίσουμε. Πιστεύω ότι αν περιμένετε κάτι πολύ καιρό, το οποίο δεν εξελίσσεται στους ρυθμούς που θέλετε, θεωρώ ότι μπορεί να είστε και έτοιμοι να τα παρατήσετε και να πείτε «Ουφ, δεν αντέχω άλλο, προσπαθώ τόσο καιρό ας πούμε» και τίποτα δεν γίνεται και έρχεται εδώ ο μάγος και λέει «Όπα, μην εγκαταλείπεις τίποτα, οι δυνάμεις σου είναι απεριόριστες, βάλε τη λογική μπροστά». Εδώ η Βασίλισσα Σπαθή το φωνάζει αυτό, ηθική, λογική, εντιμότητα, δικαιοσύνη, απαραίτητες αρχές για αυτή τη Βασίλισσα. Και εδώ έχουμε, και είδατε νομίζω στις πρώτες ενέργειες, κάρτα βάση δεν είχαμε τη δικαιοσύνη. Ναι, βεβαίως και πολύ καλά θυμάμαι, μπράβο μου. Λοιπόν, οπότε η δικαίωση έτσι θα έρθει. Αν εσείς δεν εγκαταλείψετε. Και φαίνεται ότι έρχεται ρε παιδιά η δικαίωση και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Και πιστεύω, όπως σας είπα, ότι το βάρος εδώ είναι πάνω στο οικονομικό. Οικονομικά, επαγγελματικά, κάτι αντίστοιχο πάντως. Πιστεύω ότι αυτό είναι που πρόκειται να αναπτυχθεί και επειδή έχουμε βάλει ακριβώς αυτό το θέμα, τι έρχεται
στη ζωή σου τις επόμενες 48 με 72 ώρες. Πραγματικά σας εύχομαι αυτή τη νίκη, την τεράστια, να τη βιώσετε μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ θετικό και πολύ αισιόδοξο. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε τι έρχεται στη ζωή σου τις επόμενες 48 με 72 ώρες. Μάλιστα. Για να δούμε το μηνυματάκι μας εδώ. Παιδιά μου, 3 σπαθί, τι μου κάνετε, πώς, όχι εμένα. Εσείς πώς είστε δηλαδή, είστε τόσο πληγωμένοι. Εγώ εύχομαι να μην είστε πάντως. Να ξέρετε ότι αυτή η κάρτα λέει το εξής. Αναφέρεται φυσικά σε ένα χωρισμό, στο αίσθημα αυτό της προδοσίας κλπ. Ότι συνεπάγεται ένας επίπονος χωρισμός. Τώρα από εκεί και πέρα όμως η κάρτα λέει ότι θα πρέπει να ακούτε το ένστικτό σας στο 100% γιατί μπορεί το ένστικτό σας να σας έχει προειδοποιήσει και εσείς να μην το ακούσετε, να μην το ακούσατε, όπως είναι κάτι κλασικά που κάνουμε. Όλοι οι άνθρωποι, αν δεν μας αρέσει αυτό που μας λέει το ένστικτό μας, δεν το ακούμε, απλά πράγματα. Λοιπόν, οπότε ακούστε το μέσα σας, γιατί είναι ο μοναδικός σοφός οδηγός στη ζωή σας. Ένα αυτό και δεύτερον, βρείτε τη δύναμη να επικοινωνήσετε την αλήθεια σας. Ακόμα κι αν κάποιος θα πληγωθεί. Ή και εσείς μπορεί να πληγωθείτε. Πείτε όμως αυτή την αλήθεια, βγάλτε την από μέσα σας. Έστω και αυτό θα είναι μία ανακούφιση. Εφτά μπαστούνι. Πολύ, οι ενέργειές σας είναι ζώρικες, Είναι ζώρικες, δηλαδή εδώ είναι η κάρτα βάσης και δηλώνει ότι είτε σαν να βρίσκεστε αντιμέτωποι με κάποιας μορφής επίθεση και είναι σαν να παίρνετε θέση και να προσπαθείτε με κάθε μέσο να υπερασπιστείτε αυτά που πιστεύετε, τις πράξεις σας, τα πάντα όλα. Ή είστε σε μία σχέση ή ήσασταν σε μία σχέση η οποία μπορεί να μην είναι κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτή. Και επίσης η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι είστε σε μία περίοδο ζωής που τρέχουν πάρα πολλές υποχρεώσεις και τρέχετε κι εσείς να τις προλάβετε και μπορεί να έχετε την αίσθηση ότι είστε σε μία διαρκή μάχη. Τώρα, επειδή όντως μπορεί να ζείτε σε ένα περιβάλλον που αυτό μπορεί να είναι οικογενειακό, φιλικό, επαγγελματικό, τα πάντα όλα συμπεριλαμβάνονται. Και να έχετε μάθει να λέτε ναι, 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 ναι. Ένα ναι που δεν είναι δικό σας, ένα ή περισσότερα ναι που δεν είναι δικά σας, που δεν είναι οι επιλογές σας, αλλά το κάνετε γιατί, εν πάση περιπτώσει, ζορίζεστε, γιατί δεν θέλετε να έρθετε σε αντιπαράθεση με την άλλη πλευρά, μπορεί η άλλη πλευρά να είναι πιο ισχυρή από εσάς κλπ. Εδώ λοιπόν χρειάζεται πάρα πολύ θάρρος και δύναμη και την έχετε, έχουμε μπαστούνια. Και τα μπαστούνια είναι πάντοτε κάρτες πολύ υψηλής ενέργειας και πάθους και έντασης και όλα αυτά. Αλλάξτε συμπεριφορά. Εάν μέχρι τώρα λέγατε συνέχεια ναι σε αυτόν τον άνθρωπο, όποιος και αν είναι, πείτε όχι. Πείτε όχι και θα δείτε αυτό στρέφεται υπέρ σας, γιατί δεν το περιμένει ότι θα το κάνετε. Αν τον έχετε ή την έχετε μάθει σε αυτή τη συμπεριφορά, ναι, και ξαφνικά πείτε ένα όχι, εκεί θα του έρθουν ή θα της έρθουν τα πάνω κάτω. Μάθετε να λέτε όχι και μάθετε να βάζετε τις δικές σας ανάγκες μπροστά από τον άλλο.
Αυτή είναι μια υπέροχη κάρτα και είναι το 10 κούπα. Εδώ λοιπόν μπορεί να βρεθείτε σε μια πολύ ωραία φιλική ή οικογενειακή συγκέντρωση και να περάσετε και πάρα πολύ όμορφα. Μπορεί να συμφιλιωθείτε με κάποιον άνθρωπο που είστε σε σύγκρουση, που ήσασταν σε σύγκρουση και οι σχέσεις σας μπορεί να έχουν ψυχραθεί. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Πολύ ωραία κάρτα. Λοιπόν, καλά, τι ωραία, εντάξει. Φύγαμε από τις ζώρικες ενέργειες, πέρασαμε σε πολύ καλύτερες. Εδώ έχουμε το αστέρι σας λέει ό,τι κι αν έγινε. Ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Και έρχεται η στιγμή σας, έτσι, μην χάνετε την ελπίδα σας, μην νιώθετε ότι ο κόσμος τελείωσε, ότι δεν βλέπετε φως του τούνελ, αλίμονο. Λοιπόν, έχετε τεράστια δύναμη, ό,τι και αν έχει συμβεί, σηκωθείτε και πάλι, πατήστε στα πόδια σας, χρησιμοποιήστε όλη αυτή την εμπειρία και τη γνώση για να ανοίξετε έναν καινούριο υπέροχο κύκλο ζωής. Δεύτερη φορά την ίδια κάρτα. Τυχαίο δεν νομίζω. Καθόλου τυχαίο λοιπόν δεν μπορεί να είναι ότι αυτή η κάρτα πετάχτηκε και τώρα εμφανίστηκε ξανά. Γιατί προφανώς κάποιοι από εσάς είστε βαθιά πληγωμένες, πιθανότατα από κάποιον χωρισμό. Και βέβαια επανέρχομαι σε αυτό που σας είπα και πριν, ότι θα πρέπει να μπορέσετε να επικοινωνήσετε την αλήθεια σας και να μείνετε στη δύναμή σας και να κοιτάξετε μέσα σας με ειλικρίνεια να δείτε αν πραγματικά αυτή η σχέση ήταν μια σχέση έτσι όπως τη θέλατε ή υπάρχουν άλλοι λόγοι, οι οποίοι, δηλαδή αν σας κάλυπτε συναισθηματικά έτσι και σε κάθε επίπεδο ή αν υπάρχουν άλλοι λόγοι που σας έχουν έτσι τόσο πολύ πληγώσει. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ εντυπωσιακό το άνοιγμά σας, γιατί πηγαίνουμε από θετική σε αρνητική, από θετική, τώρα όμως στο τέλος ακόμα σε πιο θετική. Και αυτό χαίρομαι πάρα πολύ που συνέβη. Άλλη μία. Wow! Έτσι απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό των μουσών ο άσος κούπα. Λοιπόν, έχουμε μια πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, χαίρομαι πάρα πολύ πραγματικά, γιατί σας είπα και πριν, καθόλου τυχαίο δεν θεωρώ το ότι ανοίξαμε 2 φορές το 3 σπαθί. Μα καθόλου τυχαίο. Λοιπόν, τώρα, κάτι πάρα πολύ καλό ρε παιδιά έρχεται στα οικονομικά σας, πάρα πολύ καλό όμως. Δηλαδή δεν ξέρω, θα βρείτε δουλειά, θα ανοίξετε δική σας επιχείρηση, κάτι πάρα πολύ ωραίο, κάτι καταπληκτικό. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, έτσι, πολύ ωραίο εδώ, πολύ δυνατά. Έχουμε 2 δυνατά εννιάρια στο δικό σας άνοιγμα και ξεκινάτε μία άλλη δυναμική, θα σας το εξηγήσω. Λοιπόν, εδώ βέβαια με το 9 πεντάκτηνο, το οποίο μπορεί όντως να το νιώσετε, να το βιώσετε περισσότερο στο οικονομικό κομμάτι, στο συναισθηματικό κομμάτι μπορεί να νιώθετε μοναξιά, έτσι, ιδιαιτέρως όσες και όσοι έχετε ζήσει μια τέτοια σχέση εδώ και έχετε πληγωθεί. Έρχονται όμως κάτι, είπαμε, πάρα πολύ καλό στα οικονομικά, μπορεί όμως να νιώθετε και μοναξιά
και να σκέφτεστε ότι εσείς κάνατε το καλύτερο που μπορούσατε για τη σχέση αυτή που είχατε και ότι αναγκαστήκατε να αποχωρήσετε είτε μένει, είτε κυριολεκτικά είτε μεταφορικά. Όμως από εδώ και κάτω ξεκινάνε πολύ θετικές εξελίξεις και γι' αυτό πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, 2 πεντάκτηνο. Το 2 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα η οποία δείχνει την προσπάθειά σας προκειμένου να κρατήσετε ισορροπίες. Μετά από αυτή την πολύ σημαντική αλλαγή που έχει γίνει στη ζωή σας. Δεν το θεωρώ τυχαίο που λένε ότι κάθε χωρισμός είναι ένας μικρός θάνατος. Είναι. Γιατί με την έννοια ιδιαιτέρως που έχει ο θάνατος στην Ταρό, ότι δηλαδή είναι το κλείσιμο ενός κύκλου και το πέρασμα σε μια καινούρια κατάσταση ζωής, όλο αυτό χρειάζεται ξανά να προσαρμοστείτε στα καινούρια δεδομένα. Όμως να ξέρετε ότι θα καταφέρετε, θα βρείτε τις ισορροπίες σας, μια χαρά θα τις βρείτε, να κάνετε ό,τι περισσότερο σας ευχαριστεί, δηλαδή να βγείτε έξω, μπορεί να μην το θέλετε, κάντε το με το ζόρι. Βγείτε έξω με φίλες, με φίλους, συζητήστε, πιείτε καφέ και μην, ό,τι θέλετε δηλαδή πιείτε, μην αναφερθείτε στο θέμα αυτό, μην αναφερθείτε σε αυτό το χωρισμό, αφήστε τον να πάει στο καλό, γιατί προφανώς φαίνεται εδώ ότι έχει λήξει. Λοιπόν, αυτή η υπόθεση, μια χαρά θα καταφέρετε να βρείτε τις ισορροπίες σας, η κάρτα λέει ότι έχετε και τη δύναμη, έχετε τα πάντα όλα και είστε μια χαρά, άρα οκ, και εδώ. Εδώ έχουμε το 9 κούπα, το οποίο 9 κούπα είναι μία πάρα πολύ ωραία κάρτα που φέρνει αυθονία. Γι' αυτό σας είπα, έχετε 2 εξαιρετικά εννιάρια, έτσι, τα 2 καλύτερα εννιάρια που έχουμε στην Ταρό. Ναι, συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, αλλά εδώ το να φτάσει κάποιος, καταρχάς εδώ έχουμε αυτονομία και αυτάρκεια, σε ένα πιο υλικό αν θέλετε επίπεδο. Εδώ όμως έχουμε και αυθονία υλική, αλλά έχουμε και αυτό το μέσα μου ζω, νιώθω καλά. Νιώθω πλήρης και αυτάρκης έτσι όπως είμαι για αυτό που είμαι. Αυτή είναι μια πολύ σπουδαία στιγμή στη ζωή μας, που αν καταφέρουμε να φτάσουμε εδώ, πραγματικά μετά είναι πολύ πιο εύκολο εδώ να έρθουμε εδώ, στον Άσο Κούπα. Και γιατί είναι αυτό? Γιατί όταν μέσα μας νιώθουμε δυστυχισμένοι, απελπισμένοι, ότι δεν αξίζουμε, οτιδήποτε μπορεί να μας άφησε ένας άσχημος χωρισμός, αυτό το εκπέμπουμε στους άλλους ανθρώπους. Ενέργεια είμαστε. Το στόμα μας να μην ανοίξουμε, να πούμε κουβέντα, ο άλλος θα καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι κάτι συμβαίνει. Και αυτό δεν είναι θετικό για εμάς. Όταν λοιπόν έρθετε εδώ και νιώθετε καλά όπως είστε για αυτό που είστε και έχετε εσωτερική πληρότητα, τότε είναι πολύ πιο εύκολο να προσελκύσετε στη ζωή σας ανθρώπους που θα έχουν αντίστοιχες ποιότητες και ενέργειες με σας. Ο Άσος Κούπα είναι ένας από τους θεραπευτικούς άσους που έχουμε στην Ταρό, μάλλον μία κάρτα από την ακολουθία του νερού που είναι θεραπευτική, που σημαίνει ότι το συναίσθημα που θα σας φέρει θα είναι πολύ όμορφο, θετικό, θα έχει ωραίες ενέργειες. Οι κούπες έχουν πολύ ωραίες ενέργειες. Έχουν ηρεμία, έχουν αποδοχή. Είναι η αγάπη μαζί με την αποδοχή.
Γι' αυτό το λέω διαρκώς ότι αγάπη και αποδοχή είναι το ύψιστο σημείο που μπορεί ένας άνθρωπος να φτάσει έτσι, στην αγάπη του. Δεν μπορεί να πας παραπάνω από το «σ' αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι». Αυτό λοιπόν μπορούμε να το προσελκύσουμε στη ζωή μας μόνο όταν φτάσουμε εδώ. Να νιώθουμε εμείς ότι είμαστε καλά, ότι έχουμε αξία, ότι φυσικά και μας αξίζει να έρθει στη ζωή μας η καλύτερη σχέση. Και τουλάχιστον εδώ φαίνεται ότι κάπως έτσι θα γίνει και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Έχουμε μια εξαιρετική εξέλιξη, έτσι. Κάτι καινούριο, παιδιά, εγώ θεωρώ ότι είναι εδώ. Χωρίς να μπορώ να αποκλείσω βέβαια σε ένα γενικό άνοιγμα στο 100% ότι μπορεί να είναι επιστροφή. Εννοείται ότι μπορεί να είναι και επιστροφή, αλλά εγώ ανοίγοντας την κάρτα η αίσθηση που είχα είναι ότι πρόκειται για κάτι καινούριο και πάρα πολύ ωραίο, όπως σας το περιέγραψα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.